Γεια σας, είμαι η Ντέβη και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο. Στο προηγούμενο βίντεο είχα ζητήσει τη βοήθειά σας και νίκησε το Mixed Media και το Scrapbooking. Θέλατε να δείτε και άλλους καμβάδες, θέλατε να δείτε πιο πολύ Mixed Media. Να ομολογήσω κάτι. Τα δικά μου Mixed Media σε καμβά είναι γενικά πολύ απλά και εύκολα. Εννοώ ότι δεν χρησιμοποιώ πάρα πολλά προϊόντα έτσι ώστε να τα κάνω πάρα πολύ πλούσια. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι να είναι βατό και να είναι εύκολο να το φτιάξετε στο σπίτι με τα υλικά που διαθέτετε. Από εκεί και πέρα, εσείς μπορείτε να προσθέτετε ό,τι άλλο σας αρέσει και να το κάνετε όσο πιο περίπλοκο και εμφάνταστο θέλετε. Πάμε να δούμε το βίντεο και θα σας ξαναδώ στο τέλος. Θα χρειαστούμε μια πάστα διαμόρφωσης, ελαφρύ πυλό της Ταμπερία, καλούπια της Ταμπερία από τη σειρά Grand Hotel, επίσης 2 χαρτιά Scrapbooking πάλι της ίδιας σειράς Grand Hotel, ένα stencil που θα το εφαρμόσω στο πλαίσιο του καμβά, γύρω-γύρω δηλαδή, ένα καμβά 30x40, καμβίλες, τις οποίες τις βρίσκεται σε διάφορα μεγάλα καταστήματα και ένα πριόνι. Πρώτα απ' όλα λοιπόν θα καλύψω το πλαίσιο του καμβά με την πάστα μου. Για να το κάνω αυτό χρησιμοποιώ μια σπάτουλα και καλύπτω όλο το καμβά γύρω-γύρω και στο εσωτερικό. Μέχρι να στεγνώσει η πάστα μας, κόβω τα σχέδια που έχω επιλέξει στα χαρτιά χρειάζομαι 3 διαφορετικά σχέδια για αυτό που θέλω να φτιάξω. Στο προηγούμενο βίντεο πήρατε κάποια ιδέα από το Scrapbooking και όπως έχω πει πάντα στα χαρτιά Scrapbooking αγριεύουμε τις άκρες, όλες γύρω-γύρω. Περνάω με μελάνι για να τη σκουρίνω. Και θα μπουν κάπως έτσι, στο περίπου, κοιτάω πώς θα μπουν πάνω στο καμβά, τα κομμάτια που έχω κόψει. Και πάω να προβάρω τις καμβίλες μου. Μετράω, είναι στα 30 εκατοστά το άνοιγμα του καμβά, σημαδεύω και κόβω σε εκείνο το σημείο. Το τοποθετώ μέσα στο καμβά για να δω αν το έχω κόψει σωστά, καταρχήν. Και μετράω για να κόψω τις υπόλοιπες καμβίλες. Χρειάζομαι άλλα 2 μικρότερα και άλλα 2 πιο μικρά ακόμα. Και είμαστε περίπου εδώ, σε αυτό το στάδιο. Μετράω να δω αν είναι σωστά κομμένα. Επειδή έχει στεγνώσει η πάστα, θέλω να προσθέσω και ένα σχέδιο γύρω-γύρω και θα χρησιμοποιήσω το συγκεκριμένο stencil. Πάλι με πάστα. Εφαρμόζω λοιπόν το stencil γύρω-γύρω στο πλαίσιο του καμβά. Καθαρίζω τις ακρούλες.
και φυσικά το αφήνω στην άκρη να στεγνώσει πάρα πολύ καλά. Τώρα λοιπόν θα χρησιμοποιήσω τα καλούπια και τον πυλό. Έχω επιλέξει κάποια σχέδια, 3 χρειάζομαι. Τον ελαφρύ πυλό της ταμπερία και γεμίζω τα καλούπια μου με τον πυλό. Ο πυλός αυτός είναι πολύ μαλακός και πολύ εύκαμπτος και είναι πολύ εύκολο γενικά να το χρησιμοποιείτε στα καλούπια. Θα χρειαστώ 3 σχέδια διαφορετικά, οπότε φτιάχνω 3 διαφορετικά καλπάκια. Αφαιρώ τον πυλό από το καλούπι. Τώρα λοιπόν θα βάψω τον καμβά μου και για να βάψω τον καμβά μου θα χρησιμοποιήσω τη ρόμη. Ανακατεύω πολύ καλά, το έχω πει πάρα πολλές φορές, ανακατεύουμε πάντα τα χρώματα κυμολίας πολύ καλά και βάφω όλο το καμβά με το ίδιο χρώμα. Και φυσικά δεν ξεχνάω τα πλαϊνά. Αφήνω τον καμβά να στεγνώσει και μετά παίρνω ένα πινέλο με χοντρή τρίχα, βρεγμένο, το βουτάω στο καφέ χρώμα και κάνω πιτσιλιές. Το πινέλο σε αυτή την περίπτωση πρέπει να είναι αρκετά νερωμένο. Τώρα θα βάψω τις καμβίλες μου με τη σόφια, είναι ένα γκρι απαλό χρώμα. Πάλι λίγη ρόμη και με το χοντρό πινέλο μου με τη σκληρή τρίχα κάνω την τεχνική του στεγνού πινέλου. Τοποθετώ τώρα τα χαρτιά μου. Έχω κόψει και δεύτερο χαρτί από κάτω, έτσι ώστε να μπορώ να κάνω τρισδιάστατο το χαρτί. Κολλάω τις καμβίλιες με την έξτρα φόρτε. Με την ίδια κόλλα θα κολλήσω το πρώτο φύλλο του χαρτιού. Το πρώτο επίπεδο βασικά, γιατί θα το κάνω σε 2 επίπεδα. Προσθέτω τη γνωστή πλέον ταινία αυτοκόλλητη διπλής όψεως με το φομ στη μέση για να δώσω όγκο και φτιάχνω τη δεύτερη στρώση, η οποία είναι λίγο πιο ψηλά και με αυτόν τον τρόπο μας δείχνει ένα τρισδιάστατο αποτέλεσμα. Ο πυλός μου έχει στεγνώσει και παίρνω το κόκκινο χρώμα, τη μόσχα και βάφω το ένα διακοσμητικό μου από πυλό με αυτό το χρώμα. Θα χρησιμοποιήσω 3 διαφορετικά χρώματα βασικά, δεν θα τα κάνω όλα ίδιο χρώμα, οπότε το ένα είναι μόσχα, το δεύτερο θα είναι Βαρσοβία και το τρίτο διακοσμητικό θα είναι Κοπενχάγη. Φυσικά ο συνδυασμός των χρωμάτων έγινε έτσι ώστε να ταιριάζει και με το μοτίβο του χαρτιού. Εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οποιοδήποτε χαρτί και οποιοδήποτε χρώμα σας αρέσει. Ενσωματώνω το πλαίσιο του καμβά έτσι ώστε να μην φαίνεται ξένο. Χρησιμοποιώ δηλαδή τις αποχρώσεις που έχω εφαρμόσει πάνω στον πυλό και επίσης με ένα ανοιχτό χρώμα, εδώ χρησιμοποιώ την πράγα, κάνω πάλι την τεχνική του στεγνού πινέλου έτσι ώστε να αναδείξω τα ανάγλυφα που υπάρχουν πάνω στον πυλό.
Από εκεί και πέρα μπορείτε να προσθέσετε όσα διακοσμητικά σας αρέσουν, ό,τι σας αρέσει. Εγώ, όπως είπα και στην αρχή του βίντεο, επιλέγω λίγο πιο απλές γραμμές για να είναι πιο εύκολες να τις δημιουργήσετε. Και εσείς κάνετε ό,τι θέλετε, όσο πιο πολύ θέλετε. Κολλάω τα διακοσμητικά μου στοιχεία, τον πυλό σε αυτή την περίπτωση. Και με αυτόν τον τρόπο έχω δημιουργήσει ένα καμβά λίγο διαφορετικό από αυτό που έχουμε συνηθίσει. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Στο επόμενο βίντεο σας έχω ετοιμάσει πάλι καμβά, ελπίζω να καταφέρω να το έχω έτοιμο για την επόμενη εβδομάδα. Δυσκολεύομαι λίγο με τους χρόνους, η αλήθεια είναι αυτή. Και μετά έρχονται τα Πασχαλινά. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο. Όλα τα προϊόντα θα τα βρείτε κάτω από το βίντεο στην περιγραφή και θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας!